Μπροστά μας βρίσκεται ο πίνακας «Μάσκες» του Θεόφραστου Τριανταφυλλίδη. Ένα έργο που μας καλεί να το αφιερώσουμε λίγη προσοχή. Στην ξενάγηση που ακολουθεί θα γνωρίσουμε τη σύνθεσή του και τα στοιχεία που την καθορίζουν, παρατηρώντας τις μορφές, το ύφος και τα νοήματα που αναδύονται μέσα από τη σιωπή του καμβά. Ο Θεόφραστος Τριανταφυλλίδης γεννήθηκε στη Σμύρνη το 1881 και δραστηριοποιήθηκε στην Αθήνα, όπου αναδείχθηκε σε σημαντικό εκπρόσωπο της γενιάς του 30. Σπούδασε στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, γνωρίζοντας από κοντά τα σύγχρονα καλλιτεχνικά ρεύματα. Το έργο του διακρίνεται για τον ανθρωποκεντρικό του χαρακτήρα και τη σιωπηλή στοχαστική διάθεση των μορφών του, στοιχεία που αποτελούν και το υπόβαθρο του πίνακα «Μάσκες». Στον πίνακα κυριαρχούν γήινοι απαλοί τόνοι που δημιουργούν μια ήρεμη, προσεκτικά δομημένη ατμόσφαιρα. Οι καθαρές γραμμές και η λιτή φόρμα εντείνουν τον μοντερνιστικό χαρακτήρα της εικόνας και αναδεικνύουν την εσωτερικότητα των μορφών. Στα αριστερά διακρίνεται μια μασκαρεμένη μορφή, πιθανότατα γυναικεία, ντυμένη με κοστούμι που παραπέμπει στον Αρλεκίνο. Η μάσκα της λειτουργεί ως σύμβολο ρόλου και απόκρυψης, υποδηλώνοντας ένα πρόσωπο που ίσως δεν αποκαλύπτει πλήρως την αλήθεια του. Παρά τον θεατρικό χαρακτήρα της μεταμφίεσης, η έκφρασή της παραμένει ήρεμη και εσωτερική, σαν να κρύβει μια σκέψη που παραμένει ανίποτη. Δίπλα της, το νεαρό αγόρι αφρικανικής καταγωγής αποδίδεται με έντονο βλέμμα και θερμούς πορτοκαλί τόνους. Η δυναμική παρουσία του δημιουργεί αντίθεση αλλά και ισορροπία, ενώ η σταθερότητα του βλέμματος μοιάζει να συναντά απευθείας τον θεατή. Ανάμεσα στις δύο μορφές αναπτύσσεται ένας σιωπηλός διάλογος. Το φανερό και το κρυφό, οι ρόλοι που υιοθετούν οι άνθρωποι και το προσωπείο ως όριο ανάμεσα στην αλήθεια και στην εικόνα που προβάλλουμε. Στο δεξί άκρο, η διάφανη διακοσμητική μπάλα ενισχύει τη σκηνικότητα του έργου σαν λεπτομέρεια θεάτρου που έχει παγώσει μέσα στον χρόνο. Παρά τα στοιχεία μεταμφίεσης, το έργο αποπνέει μια ήρεμη μελαγχολία και συνδέεται με τον μοντερνισμό μέσω της σχηματοποίησης και των περιορισμένων τόνων. Η ατμόσφαιρα υποδηλώνει ότι κάτι βαθύτερο κρύβεται πίσω από τις δύο μορφές. Ο πίνακας «Μάσκες» διερευνά την ανθρώπινη ταυτότητα και τον ρόλο του προσωπείου, αποκαλύπτοντας την απόσταση ανάμεσα σε όσα δείχνουμε και σε όσα πραγματικά είμαστε. Υπενθυμίζει πως οι μάσκες που υψώνουμε διαμορφώνουν την εικόνα των άλλων, αλλά και τη θέαση του ίδιου μας του εαυτού. Και τότε προκύπτει ένα ερώτημα που μένει ανοιχτό. Αν αφήναμε για λίγο τις δικές μας μάσκες, τι θα φαινόταν καθαρά και τι θα επέλεγε ακόμη να μείνει στη σκιά?